Σας ευχαριστώ για τη συμμετοχή. Να ακούσουμε και τα αποτελέσματα. Λοιπόν, καταρχάς να σας ευχαριστήσω, εσάς και τον κύριο Σύλλογο. Σήμερα είχαμε καλύτερες συνθήκες, δεν είχαμε βροχή, δεν ήταν τόσο βασανιστική ημέρα. Γενικά το επίπεδο δεν ήταν ιδιαίτερα καλό. Θα ξεχωρίσω μια σκύλα που μου άρεσε πάρα πολύ ως προς την ένταση της κίνησης, ως προς το ρυθμό που είχε, ως προς τον τόπο που έπαιρνε. Είχε ελαττώματα ως προς το στήσιμο της στο τερέν και στον αέρα. Αυτό την οδήγησε σε ένα λάθος, το οποίο και απεκλήθηκε. Ήταν οι λιώνητες και νέτες πιτζενέτες. Ένα πολύ ωραίο ρυθμό, άλλο τρέξιμο εύκολο. Παρ' όλα αυτά θεωρώ το βασικότερο απ' όλα η σωστή έρευνα. Δεν αρκεί μόνο ο ρυθμός και ο τρόπος που τρέχεις, πρέπει να είσαι και σωστά στημένη η έρευνά σου για να αποφύγεις τα λάθη, γιατί τα πουλιά είναι δεδομένα εδώ πέρα, έχει παντού πουλιά. Λοιπόν, μετά θα πάω σε αυτούς που ήταν αποτελεσματικοί. Πρώτον, και δεν κατάφεραν να μπουν στη βαθμολογία στη διαδικασία του απόρτου, δηλαδή πήραν ένα πόντε και μετά δεν κατάφεραν να μπουν στη βαθμολογία του απόρτου. Η Φιώνα και la Πόλη de la Sala. Ήταν μια νεαρή σκύλα η οποία δεν είχε ιδιαίτερα καλό ρυθμό, η οποία στηνόταν στον αέρα, έψαχνε τον αέρα, αυτό της έδωσε έναν πόντο, αλλά δυστυχώς δεν κατάφερε να κάνει απόδο. Μετά ήταν Τάγκο Εμπλεουά. Το γαλλικό δεν το πας πολύ, το γαλλικό δεν το πας. Στο γερμανικό έχεις μείνει. Του κυρίου Κουράση και είναι και του προέδρου αυτού, του Πάσμου του Γενικού. Δικιά σου, μπράβο, ναι. Λοιπόν, ο σκύλος είχε πολύ ανοιχτή έρευνα. Η κίνηση του βέβαια δεν είναι τυπική του Μπερτών, μοιάζει με τη γιαγιά του, είναι πολύ ανοιχτή, παρόλα αυτά παίρνει πολύ τόπο. Πήρε έναν ωραίο πόντο, μετά ήμασταν στα όρια του εκτός ελέγχου. Τέλος πάντων ξαναβρήκε τα ίδια πουλιά, τα ξαναφέρμαρε, εκεί είχε μια σωστή ένδειξη, γιατί βγήκαν τα πουλιά αρκετά πιο πάνω. Δεν κατάφερε να κάνει απόρτ, αλλά ήταν στα όρια του εκτός ελέγχου. Θέλει βελτίωση, πέρα από το απόρτ θέλει βελτίωση και στην έρευνά του. Αν την κάνετε την έρευνα πιο έφτακτη και ο σκύλος πιο σίγουρα ψάχνει και ο σκύλος είναι πιο κοντά σε εσάς και ελέγχεται καλύτερα. Υπάρχει ένας όρος στον παρατισμό, συγγνώμη που πλατιάζω το θέμα, αλλά για να ξέρετε δεν τα λέει ο Παντελής. Ο σκύλος πρέπει να προσαρμόζεται στο τερέν στις συνθήκες. Δηλαδή θα πρέπει να ψάχνει σύμφωνα όταν είναι πιο πυκνό, να πυκνώσει κοντίνει τις γραμμές του για να μπορεί να εκμεταλλευτεί τις ευκαιρίες που έχει στο τερέν του. Και πάμε τελικά στην νικήτρια του τερέν μου, την Έλντα Εγκλετσιμπουά. Όχι, σκέτη Έλντα είναι. Σκέτη Έλντα, συγγνώμη. Του κυρίου Καλοσίμη, η οποία για πολλωστή φορά μπήκε στη βαθμολογία. Πήρε 2 πόντους, ένα στο τρίτο λεπτό, όχι στον ανώτατο βαθμό, και πήρε άλλον ένα πόντο εξαίρετο στο 6ο λεπτό. Αλλά η διαδρομή της δεν ήταν η γνωστή που την έχω συνηθίσει να τη βλέπω. Ήταν σχετικά αργή, ούτε άνοιξε πολύ, άνοιξε προς το τέλος της διαδρομής. Έτσι ο χαρακτηρισμός που της δίνω είναι πολύ καλός. Αλέξη, πάρε με σε λίγο, ρε. Έτσι είναι, η προπόνηση. Το γράψα. Δεν ξεχνάει. Αυτά που λέγαμε, προπόνηση. Προπόνηση. Σήμερα, όπως είπε και ο φίλος μου Παντελής, σήμερα ήταν καλύτερη. Ιδανική θα έλεγα με αέρα συννεφιά, θερμοκρασίες ιδανικές να μην γνώνεις. Και για να επανέλθω αυτό που είχα πει χθες για το επίπεδο, σήμερα έμεινα απόλυτα ικανοποιημένος από τα σκυλιά που είδα. Σχεδόν στο σύνολό τους ήταν σκυλιά που από τη στιγμή που τα έλυνε τον αγωγός τους ξέραν τι θα κάνουν. Και το κάναν σωστά. Αυτό είχε σαν αποτέλεσμα να έχουμε 4 σκυλιά στην βαθμολογία και μία επανάκληση. Που είναι αρκετά καλά πιστεύω. Και γενικά θα επαναλάβω ότι
ενθουσιασμένος, ήμουν απόλυτα ικανοποιημένος από το επίπεδο που είδα. Σε αντίθεση με χθες. Απόλυτα ικανοποιημένος, το επαναλαμβάνω. Ξεκινάμε με τον άτυχο της ημέρας, τον κύριο Πεχάκη. Ο οποίος μου παρουσίασε 3 σκυλιά, τα 2 ήταν σε ψηλότερο επίπεδο. Ειδικά ο Άτελας και η Ήρα, δεν κάνω λάθος. Την Ήρα την άφησα στο τερέμπι γιατί είχε ένα πολύ δημιουργικό. Δεν έκανα επανάκληση και όσο χρόνο πίστευα εγώ διαπραγματευτός, αλλά δεν συνάντησα. Και ο Άτλας που ποτέ δεν βοηθούσε, δεν κάνουμε επανάκληση γιατί τάξιζε ο σκύλος, αλλά στην επανάκληση δεν ήταν αφιερωμένο. Δεν βρήκε κιόλας, αλλά δεν ήταν και στην κατάσταση του σπίτι. Ήταν όμως 2 σκυλιά τα οποία μου έκαναν καλή εντύπωση γιατί ήταν πρεπτών, ήταν κίνηση πρεπτών και ήταν και στην εμφάνιση πρεπτών. Που δίνει σημασία. Στην μορφολογία δηλαδή, στην ομορφολογία, στην μορφολογία. Πάω τώρα στον κύριο Μαρκοπουλιώτη που πριν ξεκινήσω να πω τα του. Θέλω να μιλήσω για τον ίδιο. Το κρίνω πρώτη φορά, δεν το ξέρω. Εγώ τον γνώρισα, δεν έχω δει κανένα γνώρισε κάτι ακόμα στο πλευρό. Και μου παρουσίασε 5 σκυλιά, τα οποία ήταν σκυλιά που ξέρανε το βουνό καλύτερα πιστεύω από το κουμάσι του. Εγώ έτσι πιστεύω. Ο ίδιος δε ξέρει το σχιστό, πιστεύω καλύτερα από το σπίτι του. Και αυτό φαίνεται, αν το δει κάποιος να είναι ένα σκυλί. Εκτός αυτού όμως είναι και ένας έξυπνος λόγος, γιατί μπορεί και παίρνει τους πόντους που του δίνει τα σκυλιά του. Το φυσικό πιο σίγουροι πάνω στα φιλιά. Γι' αυτό και η σημερινή της παρουσία την κατατάσσω τότε όπως είπα πολύ καλός. Και εξαίρετος η Εύα. Μια σκύλα πάρα πολύ καλή, εξαίρετη σκύλα, εξαίρετη διαδρομή, εξαίρετη κίνηση, πάρα πολύ καλή πάνω στα φιλιά, αλλά θα την ήθελα λίγο πιο ανοιχτή. Δεύτερος εξαίρετος με ρεζέρβα σε ασέ, ο Μαρκό. Ένας φίλος του αλλά όπως είπα και στο κοιναγωγότη, αξιολόγησα περισσότερο άλλο σκυλί με κομμένη ώρα. Και δεν είναι όλα τα σκυλιά με κομμένη ώρα πέρα. Και πάω στην νικήτρια της ημέρας. Είναι η κόρα. Πρώτη εξαίρετος σε ασέ. Μια σκύλα άριστη θα έλεγα. Τα έκανε όλα σωστά. Είναι ένα πραγματικό πρεσόν. Και οφείλω να δώσω συγχαρητήρια στον κοιναγώτη για τον τρόπο που την παρουσίασε. Και μου άρεσε πάρα πολύ το γεγονός ότι από τη στιγμή που την έλυσε έδειξε το σκυλί ότι ξέρει τι ψάχνει και πώς θα το βρει. Και πάλι συγχαρητήρια.